Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τον προπονητή του Αχιλλέα, τον Κυριάκο Γιαγκουλή, coach, μεγάλη νίκη για την ομάδα σας σήμερα. Με απουσία, με δύο ξένους, τα δώσατε όλα στο παρκέ. Πώς είναι πρώτα απ' όλα τα δικά σας, η πρώτη σκέψη για αυτή την νίκη, για αυτή την πολύ σημαντική επιτυχία, πώς το ζήσατε το παιχνίδι? Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στην ανόρθωση, η οποία και ανόρθωση φέτος ανέβηκε, κάνει μεγάλη προσπάθεια. Εντάξει, εμείς είμαστε στην πρώτη κατηγορία με έναν μεσοπρόθεσμο πλάνο. Ευτυχώς κερδίσαμε σήμερα, διότι τα παιδιά έδειξαν ότι έχουν μέλλον, ότι θα είναι η βάση της ομάδας για τα επόμενα χρόνια. Αυτό είναι το ζητούμενο. Και με τη σκληρή δουλειά πιστεύω ότι θα έρθουν και άλλες νίκες. Είχαμε κάποιες ατυχίες με την προσέλευση των ξένων, τραυματισμούς κτλ. Με αυτήν την νίκη δείξαμε ότι έχουμε δυνατότητες και θα σταματήσουν και τα μουρμουριτά. Πριν σας ρωτήσω τα μουρμουριτά, είδαμε νεαρούς που πήραν πάνω τους στην ομάδα. Εντάξει, ο Τρετιακόφ είναι 21, αλλά παίζει λες και είναι βετεράνος. Γεωργακούδης, ο Βασιλείου, ο Χριστούδιας, ακόμη και ο Ανθυμιάδης που πέτυχε εκείνα τα τρία τρίποντα. Πόσο αισιόδοξος είστε για το μέλλον του Αχιλλέα με βάση αυτά που είπαμε? Και τι είδους δουλειά θεωρείτε ότι πρέπει να συνεχιστεί για να μπορέσει ο Αχιλλέας να καθιερωθεί εκεί που ανήκει, στην πρώτη κατηγορία? Πριν 8 χρόνια, 9 χρόνια, όταν ήρθαμε εδώ στον Αχιλλέα, στόχο βάλαμε ένα μακροπρόθεσμο πλάνο μετά από 8-9 χρόνια να δουλέψουμε τα μικρά μας παιδιά, που όλοι είναι από τα σπλάχνα του Αχιλλέα, από τα σπλάχνα του Καμακλή, να μπορέσουμε να κάνουμε την ομάδα με παιδιά δικά μας. Γι' αυτόν και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, ιδιαίτερα χαρούμενος, διότι τα παιδιά μας αυτά μπαίνουν μέσα στο παρκέ και δίνουν τα πάντα και δίνουν και κάποιες αισιόδοξα μηνύματα στον κόσμο μας που είναι το έκτος μας παίχτης. Και η συνέχεια, είπατε ότι με την νίκη αυτή τέλος τα μουρμουριτά, ο Αχιλλέας μέχρι πού μπορεί να πάει φέτος? Εμείς βλέπουμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, θέλουμε να κάνουμε όσες νίκες μπορούμε. Ένα μεταβατικό στάδιο μετά από 10 χρόνια να ανέβει στην πρώτη κατηγορία. Χρειαζόμαστε πάρα πολλά. Πιστεύω θα είμαστε σε όλους τους τομείς μέρα με μέρα πιο δυνατοί. Ευχαριστώ πολύ. Να σε αφήσω να επιστρέψεις στην ομάδα σας. Εγώ ευχαριστώ.